Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο ποθείτε να έρθει στις ζωές σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Πάμε να κάνουμε το άνοιγμά μας. Οι εκπλήξεις της εβδομάδας, έτσι, και το μήνυμά σας. Για το μήνυμά σας θα επιλέξετε πράσινο φθορίτη, ροζ χαλαζία, πορτοκαλί ασβεστίτη, αλλά θα ξεκινήσουμε με τις εκπλήξεις της εβδομάδας, που εύχομαι και ελπίζω να είναι για όλους μας υπέροχες. Πρώτη καρτούλα εδώ. Λοιπόν, εντάξει, δεν και τόσο υπέροχη αυτή η καρτούλα, η αλήθεια να λέγεται. Δείχνει πολύ πιθανόν ότι ίσως κάποιοι από εσάς έχετε φύγει από μία σχέση και όλο αυτό δεν το έχετε ξεπεράσει ακόμη, ή κάποιος έχει φύγει από εσάς και επίσης βεβαίως δεν το έχετε ξεπεράσει ακόμη. Τουλάχιστον για κάποιους το μήνυμα είναι ότι αν έχετε φύγει εσείς, ξέρετε πάρα πολύ καλά τι αισθάνεστε. Αν έχει φύγει κάποιος άλλος από τη ζωή σας, εννοώ από σχέση, δεν εννοώ κάτι άλλο προς Θεού, να ξέρετε ότι αυτό δεν έγινε και τόσο πολύ με χαρά, με θετική διάθεση. Υπάρχετε στη σκέψη, υπάρχετε στη σκέψη του ανθρώπου αυτού, έχει ενοχές, έχει θλίψη, γιατί πίστευε και ήλπιζε ότι θα υπάρχει μια διαφορετική εξέλιξη στη σχέση και εν πάση περιπτώσει υπάρχει μια θλίψη και μια στεναχώρια. Δεν ξεκινήσαμε καλά, θέλω χαρές. Λοιπόν, θέλω χαρές και όμορφα πράγματα. Εδώ πάμε σε πολύ καλύτερες ενέργειες. Έχουμε ένα βασιλιά πεντάκτηνο. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Ταύρου. Από εκεί και πέρα μπορεί να είστε εσείς, μπορεί να είναι κάποιος άνθρωπος ο οποίος θα έρθει στη ζωή σας ή μπορεί να υπάρχει ήδη στη ζωή σας. Οι φιγούρες στην Ταρό μπορεί να μιλούν για πρόσωπα, αλλά βεβαίως μπορεί να μιλούν και για καταστάσεις. Έχουμε λοιπόν εδώ τον πιο πεισματάρι από όλους. Ίσως και αυτό είναι ένα μήνυμα, αν κάτι που θέλετε να κάνετε έτσι δεν σας βγαίνει όπως το θέλετε ή στους χρόνους που θέλετε, και πολλές φορές καλό είναι να πεισμώνουμε, είναι θετικό κάποιες φορές είναι πολύ θετικό το πείσμα και πολύ δημιουργικό, γιατί λέμε όχι, εγώ θα το πετύχω, αν βεβαίως υπάρχουν και οι προϋποθέσεις. Δεν είναι πάντα ότι όταν πεισμώνουμε θα καταφέρουμε και αυτό που θέλουμε. Κάθε φορά κρίνουμε με τη λογική μας. Πολύ καλά οικονομικά, φέρνει κάρτα, φέρνει επιτυχία, φέρνει πλούτο. Είναι ένας βασιλιάς που του αρέσει πάρα πολύ να απολαμβάνει την καλή ζωή. Όλες τις πολυτέλειες, όλα του αρέσουν. Και τα καλά αυτοκίνητα και τα καλά ρούχα και τα ακριβά εστιατόρια και τα ακριβά ξενοδοχεία, όλα του αρέσουν πάρα πολύ. Οπότε μπορεί αυτές οι ενέργειες να έρχονται στη ζωή σας. Λοιπόν, και επενδύσεις και σταθερότητα και προστασία φέρνει, υπομονή και επιμονή, πρακτικότητα, ικανότητες, σαν σύντροφος είναι πιστός, είναι γενναιόδωρος και άξιος. Μια χαρά. Πάμε να δούμε και την τρίτη μας καρτούλα. Παιδιά, τι γίνεται σήμερα εδώ δεν ξέρω, μου φαίνεται, έχω την αίσθηση, τώρα που άνοιξα και την τρίτη κάρτα, δηλαδή πραγματικά σας το λέω, σαν να κάνω προσωπικό άνοιγμα σε κάποιον από εσάς. Ναι, είναι τόσο πολύ συγκεκριμένο. Προσπάθησα εδώ με το βασιλιά να πάμε κι αλλού, που από μόνη της η κάρτα μια χαρά κάρτα είναι, και όσα σας έχω πει φυσικά και ισχύουν, δεν αλλάζω τίποτα από αυτά.
Όμως παρόλα αυτά έχω την αίσθηση ότι εδώ τουλάχιστον κάποιοι από εσάς πιθανότατα έχετε βιώσει ή θα βιώσετε κάποιο χωρισμό. Θα έλεγα βέβαια ότι έχετε και δεν θα. Γιατί εδώ έχουμε μία κάρτα η οποία σε έναν βαθμό μας παρουσιάζει ένα γεγονός το οποίο έχει γίνει. Γι' αυτό λοιπόν δεν βάζω το θα, δεν βάζω το μέλλον. Ένας χωρισμός τον οποίον κάποιοι και κάποιες πρέπει να πάρετε το μήνυμα ότι πρέπει να τον αποδεχτείτε, διότι δεν βλέπω φως. Η τρίτη καρτούλα εδώ που είναι ο πύργος δεν αφήνει περιθώριο για να σας πω κι εγώ ότι ναι εντάξει παλεύετε ή οτιδήποτε άλλο. Οπότε λυπάμαι πάρα πολύ, γιατί αυτές εδώ είναι και γενικές ενέργειες που σημαίνει μας πιάνουν όλους μας. Εντάξει, σε κάθε περίπτωση να ξέρετε ότι, για να πούμε και τα θετικά του πύργου, ότι καταρχάς αυτά ό,τι γκρεμίζουν οι κεραυνοί είναι μόνο καταστάσεις οι οποίες δεν έχουν σταθερότητα και δεν είναι θεμελιωμένες. Ό,τι είναι θεμελιωμένο και σταθερό δεν μπορεί να τον γκρεμίσει κανένας κεραυνός. Άρα αυτό είναι πάρα πολύ θετικό, πρώτον, και δεύτερον, ότι αποκαλύπτεται η αλήθεια. Και αυτό κι αν είναι τόσο πάρα πολύ σημαντικό στη ζωή μας, να γνωρίζουμε την αλήθεια και με αυτή να πορευόμαστε, γιατί αυτή μας δίνει και τη δυνατότητα να μπορούμε να αντιδράμε έτσι όπως πρέπει και όπως επιθυμούμε φυσικά. Αυτά για τις εκπλήξεις εδώ, και αν ήταν εκπλήξεις η αλήθεια είναι. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, για πάμε. Εύχομαι και ελπίζω τώρα εδώ στα προσωπικά σας μηνύματα να αλλάξουμε τελείως ενέργειες. Οκ, τι να κάνουμε, όλο μέσα στη ζωή είναι. Και εδώ που τα λέμε, αν ήταν και όλη την ώρα όλα ωραία και καλά, θα βαριόμασταν απόρριτα. Είναι και αυτό ένα χαρακτηριστικό του ανθρώπου. Έτοιμοι πανέτοιμοι, ξεκινάμε εδώ με την πρώτη μας καρτούλα, για να δούμε, μάλιστα. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε την πρώτη καρτούλα, να είστε πάρα πολύ προσεκτικοί και προσεκτικές, γιατί υπάρχει μεγάλη περίπτωση εδώ με τα ποτικάκια, τα οποία όπως το λέω κάθε φορά που εμφανίζονται είναι γλυκύτατα, τουλάχιστον όπως απεικονίζονται εδώ. Παρόλα αυτά όμως η κάρτα σας προειδοποιεί ότι μπορεί κοντά σας να έχετε κάτι ποντικάκια. Κάποιος να μπαίνει μέσα στο σπίτι σας, μπορεί εσείς να νομίζετε ότι είναι και φίλοι, και μπορεί να ανακατεύει λόγια, μπορεί να ψάχνει τα πράγματά σας. Όσοι ακούτε αυτό που λέω και κάπως κάτι σας τσιγκλίσει μέσα σας, καλό θα ήταν να είστε προσεκτικοί. Αυτά, τι να κάνουμε σήμερα, εντάξει δεν ξέρω τι γίνεται. Συνεχίζονται οι περίεργες ενέργειες. Λοιπόν, πάμε δεύτερη καρτούλα. Εδώ αγαπημένες και αγαπημένοι έχουμε διλήμματα. Είναι μια σκάλα και έχει δύο πόρτες εδώ. Εξού και τα διλήμματα. Τώρα, αν βρίσκεστε πραγματικά και όσοι βρίσκεστε μπροστά σε ένα τέτοιο δίλημμα και δεν μπορείτε να αποφασίσετε, έχω να σας προτείνω το εξής. Μήπως έτσι να καταγράφατε τα υπέρ και τα κατά της κάθε επιλογής. Ίσως αυτό σας βοηθήσει να κάνετε μέσα σας ένα πολύ καλό ξεκαθάρισμα και να φύγετε και από το δίλημμα και να κάνετε και την καλύτερη επιλογή για εσάς. Γιατί πραγματικά όταν κάτι που έχουμε στο μυαλό, στη σκέψη μας, το μεταφέρουμε στο χαρτί, τότε κάπως ξεκαθαρίζει η κατάσταση. Το τοπίο γίνεται πιο καθαρό. Οπότε, για σκεφτείτε και αυτό όσοι βρίσκεστε μπροστά σε μία επιλογή. Τρίτη καρτούλα, για να δούμε. Μάλιστα. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ με αυτή την καρτούλα είναι πολύ πιθανόν κάποιοι έτσι να είστε πολύ στεναχωρημένοι για κάτι που έχει συμβεί. Και
ανθρώπινο και πολύ λογικό. Ίσως για κάποιους άλλους έτσι να δηλώνει ότι έχετε πολλές ευθύνες επάνω σας. Ο σταυρός που σηκώνετε έχει βαρύνει πολύ, γιατί η αλήθεια είναι ότι όλοι μας ανεξαιρέτως κουβαλάμε ένα σταυρό. Ίσως για κάποιους από εσάς το μήνυμα είναι ότι κουβαλάτε περισσότερους από τον έναν που σας αναλογεί. Αυτό το ξέρει ο καθένας από εσάς. Εάν έχει να κάνει με το υπερβολικό φορτίο που έχετε στους ώμους σας, θα πρέπει να βρείτε έναν τρόπο κάπως να ισορροπήσετε την κατάσταση, να ολοκληρώσετε ό,τι μπορείτε να ολοκληρώσετε, ώστε να κλείσουν κύκλοι και να απελευθερωθείτε από κάποια βάρη τουλάχιστον. Και από εκεί και πέρα, έτσι, όσοι νιώθετε έτσι, μία μεγάλη θλίψη, μία στεναχώρια, εύχομαι, αυτό θα πω μόνο. Δεν θα πω τα συνηθισμένα που ακούτε, τα τετριμένα. Θα πω μόνο, σας εύχομαι πολύ πολύ σύντομα να νιώσετε καλύτερα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.